κερλάκια έτοιμα. Έλατε. Απλά το ακουμπάς. Θα κάνουμε ένα τσιγάρο. Τι λες, Βάσο? Δεν πρέπει να το αρχίσω κι εγώ για να βρίσκω δικαιολογία να σταματάω. Τι μου κάνεις τώρα, κοντινό? Άμα είναι να με τραβήξει για να μπω στο ίντερνετ να μου πεις να φτιαχτώ. Τώρα είναι αργά. Τώρα είναι αργά, λέει. Τους κόλλεις με τραβάς, έλα πάρε μας από μπροστά τουλάχιστον. Όχι, από μακριά σου παίρνω.